έλα μου. Εσύ έχω γραμμίσει το μέλλον. Εκεί είσαι. Εσύ έχω γραμμίσει το μέλλον. Άρα τώρα ρε. Όχι, ρε, είναι με το παιδί. Θα το γραμμίσει στο σπίτι, εσύ. Θα το γραμμίσει στο σπίτι, εσύ. Είσαι μαγκάς. Με το μικρό πα. Με το μικρό πα. Λοιπόν, να μαζεύουμε να δουλειώσουμε. Ωραία, δηλαδή. Και δεν την πας, μάνα. Πώς μπορώ να είναι κατέβα στα χέρια σου, κατέβα στα χέρια σου. Ειδικά Εντάξει,